Σήμερα... Και πέθανα λίγο, μετά ξαναγύρισα τώρα. Πέθανα λίγο, γι' αυτό έλειπα τρεις μήνες, δεν είχα πεθάνει. Αλλά εντάξει ευτυχώς, βρήκα αυτό το μαντάλι. Και τώρα θα κάνω delete στο save file, επειδή δεν θα το κάνω στην αρχή. I'm sorry, you want to delete your save? Question mark? Yes! No. Yes! Oh, toasty! Τριστοβέλο. Τι χείρε εδώ πέρα, αυτό είναι και εδώ. Πάμε, let's do this. Εγώ με αυτούς εδώ πέρα. Είμαι ευτυχώς, level 9. Ready, set, plant. Εντάξει, αυτό είναι full easy παιχνίδι, δεν ξέρετε. Ναι, απλά παίρνεις το sun εδώ πέρα και μετά παίρνεις το βάσο του sky εδώ πέρα. Δεν ξέρω πώς την είναι, λογικά είναι πίσω shooter, έτσι μου φαίνεται. Pea shooter number 2. Θα πεθάνει! Oh my god! Πέθανε, δεν το πιστεύω, πέθανε. Καλά, ξανακάνει το σηκώνει λοιπόν. Του φύγει το χέρι! Πέθανε και αυτός, εντάξει, εντάξει, ωραία, θα φύγει το πίσω. Ωραία. Just keep it. Είναι δύο αυτές φορά. Αν και δεν κάνει άλλη φορά. Είναι δύο αυτές φορά, αλλά δεν κάνει άλλη φορά. Oh, huge! Oh, final wave! Final wave! Είναι τρία. Ξέρω σε σήμερα. Δεν θα κάνει τρεις. Όχι. Απλά θα σας πω σε Oh my god! You got a prize! Sunflowers are essential for you to produce extra sun. Okay. Cardboard box here. Αυτό είναι το πιο δύσκολο job σε όλο το παιχνίδι. Το cardboard. Γιατί είναι πίσω τα sunflowers? Με κοροϊδεύεις. Γιατί είναι πίσω? Όπα. Έλα τώρα. Το mouse θα κάνει πιο φίλο με κοροϊδεύεις. Δεν θυμόμουν ότι τα sunflowers είναι 25 sun. Αλλά το sun του δεύτερου μέρους του είναι 50. 50. Και 25. Εντάξει, αυτό σαν πάλι του άχιστο, δεν ξέρω. Τρίτη πίσω είχα και την κάτση τώρα. Χωρίς τρίτη πίσω δεν μπορούσε να κάτσει και τίποτα. Πέθανε και τους κάτσει τώρα. Όλοι μου μπάτσε δεν είσαι. Όπα, chill. What's a jet. Όπα, cardboard box και εδώ πέρα. Παίζει να πεθάνουμε εδώ πέρα, όχι, κοντεύει. Όχι! Πεθάνω. Εντάξει, νικήσα, μην πειράζει. Εντάξει, έχω νικήσει, έχω δύο πισούτες σε κάθε column. Έχω δύο πισούτες σε κάθε column. Column. Πώς ζήσεις. Καλά. Τα χαμένα. Πω αυτές οι πρώτες πίσες είναι λίγο βαρετές. Καταλαβαίνω. Πιάνεις φίλε. You got my drift. Building. B-U-I. Λοιπόν εδώ πέρα πάνω λίγο πολλά ζώδια, δεν είναι? Όπα, θέλει. Κάτω box. Περίμενε. Δεν υπάρχει slow down button. Γιατί? Έλα. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι είναι εύκολο. Έλα, θα πάρουμε Walnut. Potato Man. Καλύτερη πλάνη σε όλο το παιχνίδι. Το βάζεις να έχει πριν τα νικάς.
Για να δούμε. Potato mine. Potato mine explode on contact, but they take time to arm. Potato mine explode on... Άρα ο πληθυντικός του potato mine είναι potato mine. Οκ. Όχι, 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 όχι. Paper hat zombie, δεν το πιστεύω. Α, ναι, τώρα μπορούμε να βάλουμε εδώ πέρα. Καλά. Potato mine όπου νικήσαμε τώρα. Δεύτερο potato mine στην ίδια σειρά εδώ πέρα. Έχουμε εντάξει. Λοιπόν, αυτές οι πρώτες πίστες είναι λίγο εύκολες, δεν ξέρω. Σίγουρα δεν σε κάθε παιχνίδι έτσι. Επειδή πρέπει να σε μάθει. Βέβαια εντάξει, έχω ήδη παίξει. Και έχω κάνει βίντεο. Άρα είμαι στη μέση του παιχνιδιού. Εντάξει, είναι λίγο βαρετό. Γι' αυτό κάνω αυτό το βίντεο. Μιλάω για 5 ώρες έτσι. Εντάξει, δεν πειράζει. Είναι γιατί αυτές οι πρώτες πίστες είναι βαρετές τώρα, ξέρεις. Με πιάνεις. You catch my drift, you catch my drift. You catch my drift. Are you thinking what I'm thinking? Are you catching my drift? Paper thrower. Που σου πάει κανένα εδώ, που σου φτάσει. Έχετε εκεί πέρα περπατάει. Περπατάει πενταπλώς, κοίτα εκεί τώρα αυτός που φτάσει. Τι πρόβλημα έχουμε τώρα αυτή εδώ. Κοίτα εδώ, νομίζω ότι μπορεί να μου σπάσει το sunflower. Πώς θα μου σπάσει το sunflower? Φίλε. Δεν το πιστεύω. Δεν πειράζει. Κάτι μου ενοχλεί. Είναι σε ένα παιχνίδι που είναι έτσι, ξέρω, 16-bit art style εκεί πέρα. Και σου λένε οι γονείς σου. Γιατί αυτό το παιχνίδι έχει τέτοια γραφικά? Εντάξει τώρα έχουν περάσει τις σοφές. Δεν έχει σημασία. Τι έπαιζαν αυτοί οι παλιά. Τι έπαιζαν αυτοί οι παλιά. Super Mario Brothers. Όπα. Huge Brothers Office approaching. Final Wave! Ξανά. Εντάξει, έχουμε 3 potato mines. Με βομβαρδίζουν με χαρτιά. Αλλά εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Εντάξει, κι άλλο ρήμα. 2 ρήματες είναι. Έλα, τι θα πάρουμε? Walnut. Oh my god. Look at this walnut. You got a prize, walnut. Walnuts have hard shells, which you can use to protect your other plants. Στην ουσία κάθε κίνητο. Και δεν κάνει τίποτα. Α, καλά. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Conveyor belt! Conveyor belt levels, hello. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να κάνω conveyor belt. Ψέματα, έχω πατήσει το μόνο. Σταματήσει. Καλά, τους τελικά σας σταματήσει, αλλά το γόνο που έχει σταματήσει. Πόσο ακόμα, δεν ξέρω άλλο. Λοιπόν, μόλις παρατηρήσω ότι υπάρχει μεγαλύτερη βλακία του κόσμου. Βάζω τα πατέκια μου μέσα από τα walnuts. Δεν πειράζει. Καλά, έχουμε βαρύσει τώρα. Καλά, έχουμε βαρύσει. Αλλά τα walnuts θα συσταματήσουν. Όπα, μόνο τσέλικον. Εγκαλάτσι στο φαλά. Έχω γεμίσει τα καλά πάλι με το ποτέ μας πίσω από τα walnuts. Oh my god. Λοιπόν, όσο φτάσουμε σε αυτό το πατέκι να. Δεν πειράζει. Final wave. Τρίτο final wave. Μόνο τσέλικον. Μπαμ. Potato man. Μπαμ. Μόνο τσέλικον. Μπαμ. Μόνο τσέλικον. Μπαμ. Χρειάζομαι κι άλλα μονά τσέλικον. Δεν είναι λίγα ζώδη. Δεν είναι 10.000 ζώδη. Ας πάμε μια. Φέρνει λίγα δολάρια. Δολάρια στην στη δολάρια, φέρνει δολάρια. Δολάρια σάκες. Ποια ωραία δολάρια. Πού είμαστε, γιατί δεν βάλε. Σκουπιδιδενικές ζώδη.
Α, ναι, τώρα ήρθε η ώρα να πάμε κάτι πολύ σημαντικό. Change mouse, αυτό είναι το πιο σημαντικό setting. Εντάξει. Δεν θα το κάνω άσπρο zombie hunt. Όταν νικήσουμε το level 5 θα πάρουμε καινούργιο plant. Και στην επόμενη, και στην επόμενη. Α, conehead, plant. Τι ωραία, μπορούμε να βάλουμε και κάνεις plants. Λογικά θα είναι γύρω στα 7 ή 6 levels κάθε επεισόδιο. Γιατί τα 10 σέμους και είναι πάρα πολλά. Ναι. Minecraft playlist. Ναι, γιατί όχι. Με τι βίντεο θα θα θέλετε να δείτε Minecraft Party Playlist Series. Λοιπόν, εδώ πέρα χρησιμοποιώ μια στρατηγική που δεν θέλετε κανένα να χρησιμοποιεί, είναι λίγο 200 IQ play. Βάζεις walnut μπροστά από αυτόν που έλεγα χαρτιά για να μπλοκάρει τα sets. Δεν ξέρω, δεν έχω δει κανένα να το χρησιμοποιεί. Είναι πολύ αναπτυγμένη η στρατηγική, δηλαδή χρειάζεται αρκετό μυαλό για να το χρησιμοποιήσεις. Είναι λίγο δύσκολο να την μάθεις. Δηλαδή τώρα είναι δύσκολο να παίρνεις το sun, να βάζεις το walnut στο σωστό μέρος, είναι λίγο δύσκολη τεχνική. Αλλά άμα την καταφέρεις είναι καλή. Έλα, 3, 2, 1, σπαγί. Τα potato mines, σας το λέω, τα potato mines είναι το πιο σπασμένο plant σε όλο το παιχνίδι. Το βάζεις εκεί πέρα και ό,τι το πατήσεις απλά πεθαίνει. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις τίποτα εναντίον του όταν στο ζώο. Το πατάς και απλά πεθαίνεις. Δεν μπορούμε να το πετύχουμε, θέλω να πω. Huge wave of zombies. Not final wave. Λοιπόν, εδώ πέρα θα βάλουμε τις ούλες πίσω από τα walnuts. Επειδή δεν έχουμε κάτι καλύτερο να κάνουμε. Ναι, ευχαριστώ που μου το θύμισες και αυτό είναι πολύ του χάρτη play. Γιατί τώρα, εντάξει, για να σκεφτείς τώρα να βάλεις τα walnuts μια στήλη πιο μπροστά για να βάλεις τα πίσω. Όπα, final wave! Εντάξει, είναι πολύ δύσκολο να σκεφτείς αυτό. Δηλαδή, εντάξει, έχει 200 equipment. Δολάρια! 50 κιόλας. Δεν είμαι φτωχός, έχω 522 δολάρια. Και θα πεις να βομβοβείς πάλι την φάση. Έλα, κάποια μέρα θα σκοτώσουν το video. 4 πίσματα. Κάποια μέρα θα πεθάνω. Έλα. Πώς θα είναι πέρα. Είναι αστείο. Με το που είπα Cherry Bomb έγινε κεραυνός απ' έξω. Cherry Bomb. Που βλέπει TikTok το Cherry Bomb για κάποιο λόγο. You got a prize. Cherry Bomb. Cherry Bomb can blow up all zombies in a 3x3 area. Θα έχει καινούργιο ζόμπι. Στάτσιο ζόμπι. Το μισό αυτό το πράγμα. Το στάτσιο ζόμπι, το μισό απλά. Έρχεται εκεί πέρα. Σου λιώνει όλα τα φυτά. Και μετά απλά κάθεται εκείνος. Και είτε θα σκονάει ένα ζόμπι είτε όχι. Cherry Bomb. Ελπίζω τα επόμενα levels να είναι πιο ωραία. Δηλαδή τι ελπίζω, ξέρω. Εντάξει, εδώ τα αρχικά levels είναι λίγο βαρετά, γιατί δεν έχει πάρα πολλά πράγματα. Είναι η ίδια στρατηγική. Απλά sunflower, πίσω το walnut. Έχει και στάτσιο ζωή. Δεν σπάει το νερό. Λοιπόν, η στρατηγική μου είναι 300 IQ. Είναι 2 χαρτιάριδες εδώ πέρα και δεν έχουμε walnut. Θυμάμαι εκείνη την πίστα που θα κολλήσει στο bowling video του zombies. Αυτή είναι η πίστα που δεν χρειάζεται σήμερα. Αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ελπίζω ότι θα την νικήσουμε, γιατί αν δεν την νικήσουμε, δεν ξέρω, μπορεί και να χρειαστεί δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω, μπορεί να χρειαστεί τελειώσει τη series. Όχι, δεν θα γίνει αυτό. Έχει εδώ πέρα κάτι να στάσει το ζόμπι. Και δεν ξέρω αν αυτός να καταλαβαίνει.
μπορώ, εντάξει. Ακόμα δεν έχω εξηγήσει τη στιγμή. Λοιπόν, αφού 300 IQ. Είναι 300 IQ. Λοιπόν, θα βγάλω τα πίσω σαν φλάου. Μην μικρός τα φυτά. Μικρό τα φυτά. Εντάξει. Λοιπόν. Δεν μπορείς να κινήσεις που τρώνε τα φυτά. Είναι, προσπαθούνε, εσύ βασικά προσπαθείς να τους κάνεις να μην σου φάνε τα φυτά. Όχι, δεν είναι ολάρια. Huge wave zombies approaching. Final wave. Statue zombies, bye bye. Το επόμενο πλάνο θα είναι λίγο πιο πέρα. Δεν έχω ιδέα. Δεν θυμάμαι. Άλλο ένα ζόμπι. Είναι κόμικο. Έλα, θα άλλο ένα Walnut. Δεν το φτάνει. Όπα, φτάνει το Walnut. Όπα, είναι σοβαρή αυτή η κατάσταση. Όπα. Εντάξει, Snoopy. Καλό πλάτη. Super prize. Snoopy fires frozen peas which slows down zombie speed. Οκ. Τίποτα καινούργιο. Εκτός από αυτό. Αυτό είναι καινούργιο. Τώρα Sunflower. Snoopy. Και αυτό. Δεν μου αρέσει το pea shooter. Δεν ξέρω, δεν έχω χώρο για να πάρω. Ready, set, plant. Πού είναι το ready? Ποτέ ήταν και νίκησα. Είναι ωραία που εδώ πέρα το Snoopy shooter χρειάζεται 150 σαν. Γιατί στο PvZ1 χρειάζεται 155. Το Snoopy. Στο PvZ2 είναι 150. Είναι πολύ πιο εύκολο να το πάσεις εδώ πέρα. Snoopy. Freeze. Έχουμε 4 Snoopies. Έσπασε το άτομο. Δεν νομίζω ότι έχει boss fight αυτό το παιχνίδι. Το fan game. Και by the way θα βάλω link στο description να το διαβάσετε. Και το κάνει ακόμα αυτό το video. Θα το φτιάξει το παιχνίδι. Και αυτό. Άλλη πάει. Αυτό το παιχνίδι έχει και κουστούμι πρόσφυγες. Έτσι βγήκε το πάρει δύο φορές. 50 δολάρια. Έχει κουστούμια τέλος πάντων. Και άμα έχετε παίξει Plants vs Zombies 2, θα ξέρετε ότι και αυτό το παιχνίδι έχει κουστούμια. Αλλά στο PvZ 2 εντάξει δεν είναι και τίποτα τρελό τα κοστούμια που το παίξει εκεί πέρα και το pea-shooter πρέπει να είναι πράσινο, έχει ένα καπέλο. Εδώ πέρα τα κοστούμια δεν φαίνονται ωραία μόνο τα Plants, έχουν και special abilities. Τρελό. Ναι. A huge wave of zombies approach. Whoa, hey. Και κοπάς το Walnut. Μπαμ! Πήρα 50 δολάρια. Λοιπόν, άλλο ένα wave και δεν θα αρχίσει κοπές. Ένα άλλο με το backyard και δεν το έχω τρέξει στο backyard. Γιατί... εντάξει. Εντάξει, κομμάτι. Δεν το πιστεύω. 1000 δολάρια! Oh my god, δεν βρίσκω πώς πια. Μου έδωσαν διαμάντι. Με λυπήθηκαν. Δεν το πιστεύω. Ξέρετε, και 5 δολάρια. Κι άλλα το πάω. Νόμιζα είναι κι άλλα 5 δολάρια. Δεν είσαι 5 δολάρια. A huge wave zombies approaching. Final wave! Και μου έσπασα το Walnut. Δεν μπορώ να πάω. Πώς μου δεν το κάνω. Λοιπόν, εδώ πέρα πάνω έχει πάρα πολύ. Υπάρχει και 5 δολάρια όχι. Αλλά εδώ πέρα δεν είναι το cherry bomb.
cherry bomb. Easy. Repeater. Easy. You got a prize. Repeater. Repeater fires 2 pieces at a time. That's crazy. Ωραία, δεν θα παίξω άλλες πίστες γιατί αυτό το βίντεο είναι πελώριο. Παίζει να κάνω και δεύτερο part αύριο. Τρελό φαινόμενο. 2 μέρες σειρά upload. Μπορεί να κάνω αύριο. Μέχρι την επόμενη φορά που θα κάνω upload και όμως. Τέλος πάντων. Κάντε subscribe, like, δεν με νοιάζει να το κάνετε ή όχι. Μην κάνετε αν δεν θέλετε. Αντίο.